η παράδοσης. Ένας λύκος βουλιάζει πένθυμα στη γωνία της κάμερας. Κι είμαι εγώ ίδιος, ή μάλλον είναι η καρδιά μου που προσμένει χρόνια τώρα τον ερχομό του Σαρδανάφαλου, υπομορφή είτε της Συγγείου Δυναμίτιδος, είτε άνθους χαρίτας. Διασκεδάζω την ανία μου, διαβάζοντας τα κεφάλαια των ψαριών μέσα στα σεξουαλικά συναξάρια των λοτοφάρων. Μα ήταν σουρεαλιστής ποιητής. Κι όμως, αισθάνομαι γύρω μου να ομπούνται οι αγανάκτησες και οι εχθρότες του πλήθους των ιερέων. Κατηγγέλθην ήδη ως προσήκον σεβασμός, υπό ο μάγος αλλοπροσάλλων πανθάγων ερυθροδέρμων αλλιέων. Ομογενείς εφοπλιστέ και αντισφαιριστέ των δύο φύλων με στιγμάτισαν ως ποδήλατον εγκέφαλων των χεταίων. Είχε παίξει. Μου προσήχθη ασυστόλως το έγκλημα ότι ελάχιστα εν στιγμή οργής το ιερόν οστούν των δεινοσαύρων. Εγώ όμως κλώτσισα. Λακτίζω ρε, λακτίζω. Εγώ όμως μένω ήρεμος, γαλήνη και ταραξία βασιλεύουν μέσα στην ψυχή μου, ενώ βρέχει συνεχώς από το πρωί. Όλοι μου φωνάζουν παραδώσου. Αλλά εγώ δεν παραδίδω. Αρκούμε να παραδίδω μαθήματα αγγλικής γλώσσης 2 ή και 3 ακόμη της εβδομάδος εις τα θνησιγενείς γραπτομηχανάς των υπάρξεων. Όλοι μου φωνάζουν παραδώσου. Όχι. Θα παραδώσω μόνο τις εξάγονες φωτοβολίδες των λεμιτόμων στο μαρμαρωμένο βασιλιά. Όλοι μου φωνάζουν παραδώσου. Καλά. Να παραδοθώ. Έστω. Αλλά όμως γιατί. Είμαι ή δεν είμαι ο συμμέτοχος του μυστηρικού εγκλήματος. Είμαι ή δεν είμαι το αλλαλάζον άρωτρον, ο κροκόδιλος βενζίνη. Είμαι ή δεν είμαι η πύρινη περικεφαλαία του σκητοτόμου, ο πόλεμος των αστραπών, καθώς καταλαβαίνω, με όλα τα αυτά, πως η ζωή μου ήταν το φυτίλι της λάμπας, ήταν με μια λέξη ο ηλεκτρικός διακόπτης των αραμαϊκών ειδοκυμβάλων της σιωπής, γι' αυτό παραδίδομαι.